για τον Τσακόν έξω την περιοχή του Οκίν. Κάνει το κοντρόλ και χάνει την μπάλα. Ο Τσακόν έχει κενή εστία. Καθυστερεί. Έρχεται να το κλείσει και ο Βούρος. Χάθηκε η ευκαιρία νομίζω. Για να δούμε τον Τσακόν. Θα κάνει τώρα το σουτ. Γκολ! Απίθανο τέρμα. Έκανε το κοντρόλ, έχασε την μπάλα από τον Τσακόν. Δεν επέλεξε να τελειώσει τη φάση με τη μία. Περίμενε, ήρθε ο Βούρος. Βρήκε το χώρο που χρειαζόταν. Έκανε αυτό το πλασέ. Και εδώ φρονώ ότι φέρει ευθύνη ο Φίλιπ Κιν, διότι είναι πιο μπροστά, τουλάχιστον ένα βήμα. Πάει κεντρικά. Η πάσα του είναι εξαιρετική. Τσακόν θα προλάβει να ψηφίσει την μπάλα πάνω από τον Πέλετς. 2-0 για την ΑΕΚ. Στο 50 λεπτό με μια υπήρχη. Πόσο ο Μιραμόν βρίσκει τον Αϊτόρ, αυτός βλέπει την κίνηση του Τσακόν, ο οποίος έχει έρθει κεντρικά ως κρυφός κυνηγός. Παράζ. Ευκαιρία για τον Τσακόν, το πλασέ 2-0 στο 42ο λεπτό. Ξανά η πίεση δεν αποφέρει σε πρώτο χρόνο, αλλά σε δεύτερο. Το λάθος, στη συνέχεια η πάσα από τον Φαράζ θα μετατραπεί σε assist από το ψύχρεμο πλασέ που κάνει ο Τσακόν δίπλα από τον Κιν. ΑΕΚ Απόλλων 2-0. Με Φαράζ, είναι ο Σόρ, είναι ο Αγγιέλσκι, είναι ο Τσάκον, σε αυτό περνάει η μπάλα, ευκαιρία, το σουτ και η μπάλα στα δίκτυα. 3-0 η ΑΕΚ, μετά του όλο τον χώρο. Δεν μπορεί ο Χέλεν εκεί να σταματήσει την πορεία της μπάλας. Ο Τσάκον είναι κάτοχος, ακολούθως ελευθερώνεται και από το σημείο που ο ίδιος θέλησε. Μόνς πάει να τους περάσει όλους και θα δώσει την assist για τον Τσακόν. Θα κάνει το σούτ από κρυσοτήρια ο Πέλετς στο 70ο λεπτό. Αϊτόρ για τον άλλη βάβαση. Προσπάθεια που έγινε γρήγορα από τον Τσακόν. Ρότε, ο Τσακόν θα το δοκιμάσει το πόδι του στα χέρια. Ξανά για τον Τσάκον στην περιοχή το σούτ, δοκάρι. Μεγάλη ευκαιρία, συνεχίζεται με το στήθος ο Σόλ, θα την στείλει στα δίκτυα. Περνάει την μπάλα, ο Τσακόν ελέγχει, θέλει να τελειώσει και το κάνει για να αματήσει. Παραλίγο εδώ, Καμπρέρα πάλι δεν πολύ καλή απόκριση. Κεφαλιά απομάκρυσης από τον Ντεμάρκο. Το σούτ στα χέρια του Κιν. Αυτός είναι το τελείωμα πάνω στον Φαβιάνο από τον Τσακόν στο 58. Είναι ο Σόλ, περιμένει και ο Τσακόν. Για να δούμε, του ξεφεύγει λίγο έλεγχος, το σούτ του βρίσκει. Όμως Τσακόν σε συμβολή άστοχο. Όπως και το σούτ του στο 1 λεπτό, έτσι και στο 70. Έχει την μπάλα όμως από τον Ροντέν. Φαράζ. Μπαίνει στην περιοχή, κάνει την πάσα, το πλασέ με τη μία out. Και δεξιά είναι ο Λέου, όπως ήταν και πριν. Άρα για να δούμε εδώ την φάση, για να το τελειώσουμε αυτό το θέμα. Ο Καλανίδης θα μαζέψει. Ο Τσάκον είναι η παλιά στην περιοχή, ευκαιρία και η μπάλα στα δίκτυα. Μαθαίνω την μπάλα σε ένα χώρο που είναι ο Λέβες. Νέα σέντρα, πέρασαν πολλούς η μπάλα και από κοντά το 3-0. Στον Πόλο. Τσακόν, κάνει την σέντρα, έγινε κεφαλιά, γκολ. 1-0 για την ΑΕΚ με το... του Τσάκον και πάλι η πάσα, η παλιά στην περιοχή και τον γκολ από τον Σόλ. Έτσι βγαίνει μπροστά η ΑΕΚ. Για τις εκπομπής Match Day, Τάνκοβιτς, μια κάθετη πάσα, ευκαιρία, ο Φαράς θα περάσει και τον Ιβουσιτς. Ο Φαράς, ο Ιβουσιτς θα του πει. Ωραίο το τακτάκι, πέρασε πέρα για τον Σόλ, ευκαιρία, αλλά άνοιξε. Εντρίκες δεν έδιωξε πάσα, έκανε μπροστά για τον Τσακόν. Τσακόν για τον Γκαρσία, ευκαιρία μεγάλη και για την ΑΕΚ τώρα. Ωραία κίνηση του Τσακόν. Με Γκαρσία, ο Παύλος θα τον σταματήσει. Κόντρα για τον Τσάκον με τη μία, ο Σόλ με την πλάτη αρχικά. Στο ανέβασμα του Τσάκον. Από τον Γκαρσία έντεχνα, ο Τσακόν του δίνει και πάλι μπάλα με τα κουνάκι. Η μπάλα και πάλι στον Τσακόν. Είναι και το μοναδικό
Άργησε, προσπάθει ένα σουτ Τσακών, επιμένει για να διώξει Καμπρέρα. Το σουτ ο Καλανίδης. Παλιά για τον Φαράζ, βγαίνει από την περιοχή του Τσακών για τον Γκαρθία. Βγάλει τη σέντρα. Παλιά ωραία για τον Εκπόλο που δεν έκανε όμως το καλύτερο κοντρόλ μέσα στην περιοχή. Γενικότερα η της Ομόνοιας ήταν σε εγρήγορση στο πρώτο τσαφ που έκανε η άμυνα της ΑΕΚ. Να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Για να δούμε εδώ. Παλιά για τον Γκαρθία. Θα κάνει το γύρισμα, θα πάρει το κορ. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Μπορεί να λέμε ότι. Για να δούμε τον Τσακών. Θέλει να βρει τον Σόλο, ποιος όμως δεν βρήκε διάδρομο. Άγγελ Γκαρθία. Ωραία συνεργασία με Τσακών. Ο Ισπανός κάνει σέντρα που περνάει για... Έδιωξε ο Παναγιώτου, ο Εντραόκο απομακρύνθηκε στη συνέχεια η μπάλα. Καθοριστικές διεκδικήσεις και φεύγει πίσω από την... Τελείωμα ήταν αυτό που η πάσα του ήταν αυτή που τον πρόδωσε και πάει να τρέξει τώρα η ΑΕΚ στην κόντρα με Άγγελ. Τώρα εύκολο για τον Τσακών. Άλλαξε με τον Αγγιέλσκι, με τον Ρότεν που κάνει την σέντρα. Ζαχαρίου, η ενημέρωση λέει ότι αυτός θα αποχωρήσει σε λίγο για να δώσει τη θέση του στον Γερολέμου. Αϊτόρ. Προγραμματή στην άμυνα η Λισάκη δεν έκανε καλή πάσα από τους 20 μετά τον Μεκαουή. Ο Αϊτόρ βγάζει γρήγορα για τον Καμπρέρα. Παρ' όλα αυτά καταγράφεται ως η πρώτη δυνατή στιγμή στο παιχνίδι, στο 6ο λεπτό και γρήγορα η ΑΕΚ μπροστά. Αντί για τον Φαρά, πάσα για τον Τσακών. Αϊτόρ. Πέρα. Ο Τσακών. Ο Αϊτόρ. Το 1-2. Ο Τσακών στην περιοχή. Κρατάει. Κλείνεται. Ψάχνει διάδρομο. Ο Σουάρες. Πίσω πάει η μπάλα. Ο Λέδες, ο οποίος ήταν δίπλα του. Τσακών, Βενεζουελάνος, υποπή. Τσακών. Λέδες που έχει χώρο. Κάνει την παλιά. Γκέρσκι κατεβάζει μέσα στην περιοχή. Ωραία για τον Ροντέν. Μέσα στην περιοχή αυτός. Σέντρα με το αριστερό. Μπάλα στο δεύτερο δοκάρι. Τσακών απέναντι στον Τιούκου. Πετάει μπροστά για τον Καμπρέρα. Και μαζί με τον Κουλιμπάλ μπορούσε να προλάβει ο Σίμιτς. Για του Τσακών, για Αϊτόρ. Φαράζ. Λίτσεβιτς. Το πείραμα εδώ εισαγωγικών αν θέλετε. Με μη κλασικό επιθετικό. Τσακών. Ακόμα τώρα στο κεντρικό διάδρομο. Το παιχνίδι μας επενδύσει στον γκολ και όχι τόσο από θέμα να μην είναι. Ο Λέδες, ο Τσακών και ο Γκοντσάλες. Προσπάθεια αλλαγής παιχνιδιού από να γυρίσει την Λέντες αυτή τη φορά θα πάει με πάσα για τον Τσακών. Ξανά ο Λέντες. Τσακών ποιος έχει χώρο. Θα σηκώσει την μπάλα στο δεύτερο δοκάρι. Έγινε κεφαλιά από τον Γκαρθία πάνω στο... Ο Τσακών, ήρθε ο Γκαρσία. Τώρα στο Τσακών. Κάνει αυτό στην σέντρα, δεύτερο δοκάρι, δεν πρόλαβε. Απέναντι στον Σίμιτς. Το 1-2 με τον Γκαρθία. Ο Τσακών έχει χώρο για τη σέντρα. Θα την επιχειρήσει με το αριστερό. Βγαίνει και θα μπλοκάρει την μπάλα ο Φαβιάνο. Γκαρσία. Τσακών. Η σέντρα του τελευταίου κεφαλιά. Προσπάθησε να διώξει ο τόπο. Και θέλει να βγει τον Τσακών.
Εξαιρετική σέντρα. Πέρασε από πολλούς η μπάλα και φτάνει στο ποντικό. Μανιά τώρα στην περιοχή. Έκοψε. Λέδες είδε την κίνηση του Τσακών και του πέρασε την μπάλα. Περιμένει ο... Στο 5, ο Καμπρέρα στο κόρνερ για τους Λαρνακείς. Κοιτάξτε, πετάγει το Αργεντίνος η μπάλα, ελάχιστα δεν ξέρω αν βρήκε. 1-2 για την ΑΕΚ. Όμως ο Φλόρες του είπε όχι. Πέρασε. Ο Κρούση, γκολ 2-0. Πρώτο πλάνο, πάμε να δούμε το κόρνερ. Έχουμε ακόμα 2,5 λεπτά για το πρώτο ημίχρονο. Πέρασε από όλο τον κόσμο. Ο Τσακών έτοιμος για την εκτέλεση. Στερνή πάνω στο πρώτο δοκάρι, πέρασε από όλους να πάει κάποιος αριστερά, αλλά... Για να δούμε μισό λεπτό το κόρνερ, απομάκρυνση στο 63. Κόρνερ για την ΑΕΚ. Τουρμισάι θέλει να διώξει η ΑΕΚ που επιμένει. Για να δούμε το κόρνερ για τους γηπεδούχους. Με φάλτσο, κεφαλιά προς τα πίσω. Τελέστηκε η μπάλα έξω. Ο Τσακών εκτελεί το κόρνερ και η μπάλα περνά γρήγορα και πάλι. Ο Τσακών τελικά εκτέλεσε. Ο Μπρόλ με δεύτερη προσπάθεια μάζεψε. Για να δούμε. Τσακών εκτέλεσε, η κόντρα περισσότερο στον Γκαρσία. Έλεξε ο Μαλεκίδης. Πάει μόνος του, διαγώνιο σουτ. Συντόνιο για τον Σίκη. Τσούκοβιτς συνεχίζει, όχι, σφυρίζει ο Χριστοδούλου και δίνει. Άλλη επαναλαμβάνω, Νέα Σαλαμίνα με παίκτη λιγότερο δεν μπορεί να κάνει κάτι το διαφορετικό από το να κυνηγήσει. Παλιά από τον Ποντικό, πρώτου Κούτσακου ήρθε ο Μιλίτσεβιτς, Τσακών. Είναι και διαφορετική. Αυτά είναι τα στατιστικά, αυτά λένε οι αριθμοί για να δούμε τι θα πούν οι παίχτες στον αγωνιστικό χώρο. Ποιοι είναι στην βραδιά τους, ποιοι θα κάνουν τη διαφορά.